Το πρώτο βιβλίο της Μαρκέλα Σαράιχα Φέσα παρουσιάστηκε την Τετάρτη το απόγευμα στη Δημοτική Καπναποθήκη Καβάλας. Είναι η δεύτερη παρουσίαση. Ξεκινήσαμε με το Μήλο των Ξωτικών στα Τρίκαλα, καθώς ήταν ένας από τους δημοφιλείς προορισμούς του βιβλίου. Και συνεχίζουμε με την Καβάλα, τη γενέτειρά μου, τον τόπο καταγωγής μου, που έχουμε ένα μεγάλο αφιέρωμα, γιατί είναι 20 συν 1 προορισμοί. Και ο ένας είναι φυσικά η πόλη που κατάγομαι, γεννήθηκα και μεγάλωσα. Γιατί ένα βιβλίο? Ναι. Το περιεχόμενο ουσιαστικά αφορά σε 20 συν 1 προορισμούς, 10 φθινοπορεινούς, χειμερινούς, 10 ανοιξιάτικους, καλοκαιρινούς. Από αυτούς που έχω πάει, έχω ταξιδέψει γενικότερα σε πάρα πολλά μέρη στην Ελλάδα. Έχω ταξιδιωτικό site, το travelgirl.gr, και λόγω της μεγάλης επιτυχίας μου έκαναν πρόταση από τον εκδοτικό οίκο, η εκδόση Ιδροπλάνο, προκειμένου να συνεργαστούμε και να βγάλουμε το πρώτο βιβλίο. Ήδη το βιβλίο αυτό είναι στα χέρια του Πρωθυπουργού, καθώς ήταν στην παρουσίαση στα Τρίκαλα. Έχει πάει στο Υπουργείο Τουρισμού και εννοείται ότι θα κάνουμε πάρα πολλές δράσεις. Μεταφράζεται στα αγγλικά και στα κινέζικα. Θα φύγουμε το Μάρτιο με Απρίλη στην Ομογένεια στην Αμερική και θα έχουμε πολύ μεγάλη συνέχεια. Για την Καβάλα εδώ, τι προτείνετε στους ταξιδιώτες ευρύτερα που θα διαβάσουν το βιβλίο σας? Η Καβάλα, καταρχήν, όπως γνωρίζετε και εσείς, είναι μια πανέμορφη πόλη. Η παλιά της πόλη, η Χερσόνησος, είναι ένα μοναδικό αξιοθέατο. Κάθε γωνιά της έχει ιστορία και ομορφιά. Από την παλιά πόλη, κάτω στο λιμάνι, τα μαγαζιά στην Ομόνια, το αρχαίο θέατρο Φιλίππων, η ακτογραμμή της. Ό,τι και να πεις για την Καβάλα, νομίζω ότι μπορεί να ανταγωνιστεί επάξια άλλους προορισμούς, οι οποίοι είναι πολύ δημοφιλείς. Και νομίζω ότι η Καβάλα μέσα από το βιβλίο μου θα προβληθεί έτσι όπως πρέπει, γιατί δεν έχει να ζηλέψει απολύτως τίποτα. Εσείς ποιον προορισμό ξεχωρίζετε? Είναι όλοι σαν παιδιά μου. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κανέναν προορισμό. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω. Απλά είμαι πολύ συγκινημένη για την Καβάλα, γι' αυτό και ξεκινάω με την Καβάλα. Γιατί θεωρώ ότι η αφετηρία κάποιου ανθρώπου είναι αυτή που τον προσδιορίζει στη μετέπειτα συνέχεια της ζωής του. Θα έχουμε και δεύτερο βιβλίο? Ας κρατήσουμε καταρχήν το πρώτο. Το θέμα είναι που θα το πω τώρα σε εσάς, γιατί θέλαμε να το πούμε σαν έκπληξη στους καβαλιώτες, ότι το βιβλίο αυτό, λόγω της επιτυχίας που έχει, θα βγει και ένα μικρό. Δηλαδή, θα έχουμε ουσιαστικά για ένα κοριτσάκι η μαμά, το Travel Girl, και το κοριτσάκι σε μίνι έκδοση, που θα μπορούν τα παιδιά να κάνουν διάφορα πράγματα από χειροτεχνία σε κάθε προορισμό. Για παράδειγμα, στο Ναύπλιο τι να φάει, στην Καβάλα τι αξιοθέατα να δει, με ανάλογες φωτογραφίες, και αυτό θα γίνει κατόπιν συνεργασίας με παιδαγωγό. Και την ιδέα φυσικά έχει υπεύθυνη των δημοσίων σχέσεων, η Αναστασία Κορινθίου. Ό,τι γίνεται στην πόλη μας είμαστε περήφανοι, και όταν είναι και δικό μας άτομο είμαστε ακόμη πιο περήφανοι. Είναι ένας ταξιδιωτικός οδηγός εντός εισαγωγικών που μιλάει για 20 προορισμούς της Ελλάδος. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που ξεκινάει από την Καβάλα. Ξέρουμε πλέον ότι γινόμαστε πιο πλούσιοι όταν επενδύουμε στα ταξίδια και στα βιβλία. Και η Μαρκέλα μας θα συνδυάζει και τα δύο, και τα βιβλία και τα ταξίδια. Οπότε στηρίζουμε Μαρκέλα Σαράιχα και τον οδηγό της. Το 12-month journey in Greece είναι ένας ταξιδιωτικός οδηγός διαφορετικούς από όσους γνωρίζετε μέχρι τώρα. 20 συν έναν προορισμοί, 10 φθινοπορεινοί, χειμερινοί και 10 ανοιξιάτικοι καλοκαιρινοί, με 1000 φωτογραφίες θα σας ταξιδέψουν μέσα από την ιστορία τους, τα ήθη και τα έθιμά τους, αλλά και τις παραδόσεις τους. Σήμερα μας ήρθαμε εδώ για να παρουσιάσουμε το βιβλίο της Μαρκέλας. Είναι ένα βιβλίο το οποίο διαπραγματεύεται το ταξίδι μέσα στην Ελλάδα, είτε νησιωτική είτε ηπειρωτική. Και μάλιστα παρουσιάζει γωνιές σε κάθε μέρος, οι οποίες κάνουν ελκυστικό έναν τόπο για να τον επισκεφθούμε. Μας δείχνει λοιπόν ότι αν θέλουμε ένα τουρισμό ο οποίος θα είναι όλο τον χρόνο, πρέπει να αναδεικνύουμε όλες τις ομορφιές που έχει ένας τόπος. Δηλαδή, η πατρίδα μας δεν είναι μόνο ήλιος και θάλασσα. Υπάρχουν και τα βουνά, υπάρχουν οι λίμνες. Δηλαδή, υπάρχει ένα μεγάλο εύρος από αξιοθέατων τα οποία πρέπει, μπορούμε να παρουσιάσουμε. Έτσι λοιπόν, μας δείχνει και ένα δρόμο πώς πρέπει να κάνουμε την τουριστική προβολή. Ότι πρέπει να προβάλλουμε και την παραμικρή λεπτομέρεια που έχει ένας τόπος. Η Μαρκέλα Φέσα Σαράιχα γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Καβάλα. Είναι πτυχιούχος του Τμήματος Ηλεκτρολογίας και Μηχανολογίας του ΤΕΙ Καβάλας, του Εργαστηρίου Δημοσιογραφίας και της Δραματικής Σχολής του ΙΑΣΜΟΥ. Παράλληλα, έχει δίπλωμα πάνω στο Digital Marketing και στα Social Media. Εργάστηκε από το 2005 ως δημοσιογράφος και παρουσιάστρια ειδήσεων στον τηλεοπτικό σταθμό Alter και στη συνέχεια στην ΕΡΤ. Συνεργάζεται μέχρι τώρα με τα
τα μεγαλύτερα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Ελλάδος. Τον Ιούλιο του 2017 έκανε το δικό της site με θέμα τα ταξίδια, τη γαστρονομία και τον πολιτισμό. Το travelgirl.gr έχει ήδη πολλές συνεργασίες με μεγάλα brands του τουρισμού και μεγάλες εταιρείες.